Μπορώ να τακτοποιήσω κάποια πράγματα στο αθλητικό κομμάτι, το έχουμε, έτσι ώστε να, να έρθει και στο στούντιο ο Γενικός Διευθυντής του ΑΟΚ, ο κύριος Βαλάντης Μπλέτσας, με τον οποίο θα έχουμε τη δυνατότητα να συζητήσουμε. Δώστε εικόνες λίγο παρακαλώ, καθώς να δώσουμε δύο στοιχεία με αφορμή φυσικά και θα μας πει πολλά περισσότερα ο ίδιος με αφορμή και την χθεσινή συνέντευξη τύπου παραχωρήθηκε το βράδυ στο κεντρικό ξενοδοχείο της Καβάλας, στο ξενοδοχείο Galaxy Air Hotel. Λοιπόν, να πούμε ότι μπορεί να είχαμε αυτές τις εξελίξεις μετά την αποχώρηση του κυρίου Διαμαντίδη, να υπήρχε ένα μούδιασμα. Βλέπουμε ότι το θέμα αυτό έχει ξεπεραστεί και πλέον ο ΑΟΚ βρίσκεται σε μια πολύ καλή κατάσταση. Αυτό ουσιαστικά ήταν το μήνυμα το οποίο εξέπεμψαν οι παράγοντες της ομάδας στη συνέντευξη τύπου που παραχώρησαν χθες βράδυ στο ξενοδοχείο Galaxy Hotel, όπως είπαμε, και στην οποία συμμετείχαν και ο Δήμαρχος Καβάλας, Θόδωρος Μουριάδης, και ο Πρόεδρος του Επιμελητηρίου Καβάλας, ο κύριος Μάρκος Δέμπας. Στις τοποθετήσεις τους, οι άνθρωποι γενικότερα της ομάδας παρουσίασαν την κατάσταση έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή, έκαναν έκκληση στον κόσμο της Καβάλας να στηρίξουν την προσπάθεια που γίνεται, ενώ έδωσαν αρκετές ειδήσεις και απαντήσεις πάνω σε όλα αυτά τα οποία βλέπουν το τελευταίο χρονικό διάστημα το φως της δημοσιότητας. Φυσικά, πολλά περισσότερα θα έχουμε τη δυνατότητα να συζητήσουμε και να μας πει ο Γενικός Διευθυντής του ΑΟΚ, ο κύριος Βαλάντης Μπλέτσας. Κύριε Μπλέτσα, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Και ευχαριστώ εκπομπή... πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και στην εκπομπή, αλλά εγώ και επίσημα on camera θα σας καλησπέρισω και στην Καβάλα. Να είστε καλά. Καταρχήν, ευχαριστούμε για τη φιλοξενία και σαν Καβάλα και σαν Βαλάντης Μπλέτσας. Ευχαριστώ για όλα, γιατί συνυπάρχουμε στο ίδιο κτίριο, επομένως. Έτσι. Όλα είναι στην κοινή μας πόρτα, επομένως ένα μεγάλο ευχαριστώ γενικώς. Και είστε ένας άνθρωπος με καταγωγή από... Τη Χαλκίδα. Ωραία. Την όμορφη μου Χαλκίδα. Και το background του Ευτύχη Μπλέτσα, του Βαλάντη Μπλέτσα. Η υπόθεσή μας είναι μόνο ΑΟΚ τώρα εδώ. Τώρα και πλέον. Μόνο αυτό κοιτάμε να πατήσουμε, να είμαστε καλά, να ξεπεράσουμε ό,τι υπάρχει. Δεν είναι εύκολο, αλλά όχι ακατόρθωτο. Κληθήκατε όμως τηλεφωνικά από τον κύριο Διαμαντίδη, ο οποίος απαχώρησε, για να έρθετε να στελεχώσετε το διοικητικό team, έτσι, ως Γενικός Διευθυντής. Τι έγινε μετά? Όταν πας σε ένα σύλλογο, όπως ένας μεγάλος σύλλογος, και τον θεωρώ μεγάλο μπραντ, ένα από τα μεγάλα μπραντ της χώρας, την Καβάλα, δέχτηκα ένα τηλεφώνημα τον κύριο Διαμαντίδη και μου είπε ότι θα αποχωρήσει. Το σεβάστηκα. Όλα είναι... Στο ποδόσφαιρο κανένας δεν είναι ισόβιος πουθενά. Σε κανένας δεν κάθεσε καμία καρέκλα. Προς τη μήνυ του μου είπε, αποφάσισε. Εσύ θες να κρίνεις τι θες να κάνεις και αν μπορείς να βοηθήσεις. Έκανα ένα ραντεβού με τον κύριο Αντωνίου. Ήρθα εσπευμένα, γιατί ήμουν στην Καλκίδα, στην οικογένειά μου. Μάλιστα. Ήρθα εσπευμένα στο ίδιο 24ωρο εδώ. Έκανα μια συζήτηση και από εκείνη την ημέρα συνεχίζουμε να εργαζόμαστε, να δουλεύουμε, να παράγουμε πολλή δουλειά, για να μπορούμε να βγάλουμε το καράβι έξω να ταξιδέψει. Όχι από τη Φουρτούνα και την Τρικυμία. Η θάλασσα είναι καλή αυτή την περίοδο. Η είμαστε, θάλασσα πού βρισκόμαστε. Έχει... Γιατί αναφέρεται στο καράβι τώρα. Άλλες μέρες αναταράξεις και άλλες μέρες είναι μία. Μάλιστα. Επομένως, εμείς πρέπει να ξεπεράσουμε τα πάντα. Και σίγουρα δεν εννοώ να το ξεπεράσω εγώ και το υπαλληλικό προσωπικό. Πρέπει να το ξεπεράσει η ίδια η ομάδα των ανθρώπων που απαρτίζουν τους μετόχους, τον εραστέχνη, γιατί το μεγαλύτερο βάρος, έχει πάει στον εραστέχνη να βρει λύσεις. Παλεύει καθημερινά ο κ. Αντωνίου με τον κύριο Βακυρτζή, τον Γιώργο τον Μανάφη που καθημερινά τρέχουν από τη μεριά τους, τον κύριο Σκλαρή και τον κύριο Σπανδονίδη, δύο ανθρώπους που τους γνωρίζετε εσείς, από ό,τι εγώ τους γνωρίζω ένα μήνα, εσείς γνωρίζετε χρόνια. Δύο άνθρωποι επώνυμου στην πόλη, δεν χρειάζεται να πούμε παραπάνω πράγματα. Καθημερινά ψάχνουν να βρουν λύσεις για να μπούμε στον κανονικό μας δρόμο. Θεωρώ ότι στο τέλος θα καταφέρουμε. Σήμερα είναι μια ημέρα έναρξης γενικότερα μιας διαδικασίας, όπως είπατε και χθες, έτσι, όσον αφορά τις μετοχές, οι οποίες περιμένουν
κάποιον να βρεθεί μπροστάρης, περιμένουν τους καβαλιώτες. Εγώ θα πω να το για δικό μου πλάνο. Για πείτε αυτό μου που έχω αναπτύξει και στους ανθρώπους εδώ. Ναι. Η Καβάλα είναι μια μεγάλη και όμορφη πόλη. Σίγουρα δεν ξέρω αν υπάρχει ο μεγαλοεπιχειρηματίας, ο εφοπλιστής, όπως θέλετε πείτε το. Μάλιστα, κατανοητό, ναι. Αν μπορούσαν όλοι σε ένα project να βάλουν όλοι 300 ευρώ, όλοι οι επιχειρηματίες της πόλης, σήμερα η Καβάλα δεν χρειάζεται να βάλει κάποιο παραπάνω χρήματα, να πάει να κάνει αντί για χορηγία, να πάει να πάρει 300 ευρώ μετοχές. Για να κλείσει το μετοχικό. Ξεκινάμε από τα 30 ευρώ. Σωστά. Ήδη νομίζω έχει δοθεί η πρώτη μετοχή σε εκτός ανθρώπους που έχουν ήδη βάλει χρήματα για να τρέχει το μετοχικό έτσι κι αλλιώς εδώ και καιρό. Μάλιστα. Αλλά σήμερα ήδη ένας απλός πολίτης έβαλε αυτά τα 30 ευρώ που του περίσευαν και πήρε την πρώτη μετοχή. Ναι. Εγώ λοιπόν σε ένα πλάνο που έχω αναπτύξει λίγο στους ανθρώπους επιχειρηματικά στην πόλη, δεν χρειάζεται κανένας επιχειρηματίας, επενδυτής που να έρθει και να βάλει μισό εκατομμύριο, ένα εκατομμύριο, δύο εκατομμύρια, οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα. Αν βάζουν όλοι 300 ευρώ μία χορηγία στην ομάδα, για μάθος αυτή την στιγμή. Ναι. Κάτι που δεν είναι δύσκολο, είναι εφικτό. Ναι. Ένας επιχειρηματίας, ένας επαγγελματίας να. Αν μαζευόντουσαν όλοι, νομίζω ότι είναι πάνω από 2.000-3.000 επιχειρηματίες στην πόλη. Επιτυχάνουμε τον στόχο ή είναι λίγο ρομαντικό αυτό. Επιτυχάνεται ο στόχος ή είναι λίγο ρομαντικό αυτό. Αν σήμερα βρισκόντουσαν και σκονόντουσαν 3.000 άνθρωποι. Οποιαδήποτε από τους 60-70.000 που είμαστε. Ναι. Από 300 ευρώ, σήμερα η Καβάλα δεν θα συζητάγαμε. Θα λέγαμε πάμε το καραβάκι έχει βγει έξω. Και πάμε να βρούμε ποιος θα μας προλάβει, γιατί η ομάδα θα είναι καλή. Έχουν γίνει αυτά που πρέπει να γίνουν, λειτουργεί. Το επιτελείο είναι σε πάρα πολύ καλό δρόμο και δεν είναι απλά επιτελείο, είναι επαγγελματίες στο συγκεκριμένο χώρο. Αποτελείται από καβαλιώτες, αυτό είναι το ευτύχημα για την ομάδα. Ναι. Γλιτώνει από κάπου σπίτια, φαγητά, αυτοκίνητα, που είναι ένα κόστος. Έχουμε περιορίσει το κόστος σε πολλά πράγματα. Έχουμε βρει αρκετά ικανούς συνεργάτες δίπλα που βοηθούν. Οι ποδοσφαιριστές μας έχουν καταλάβει σε ποιο project έχουν έρθει. Έχουν κατεβάσει τα budget τους για να είναι στην Καβάλα και να θέλουν να παίξουν σε αυτό το project, σε αυτή την ομάδα. Επομένως, το 80%, να μην πω το 90% του αγωνιστικού έχει πάρει το δρόμο του και πηγαίνει. Η ομάδα θα πάει να παίξει κύπελο το Σάββατο. Ναι, είναι έτοιμη και για Super League 2 και για κύπελο, ναι. Το Σάββατο έχουμε ένα αγώνα κυπέλου. Η ομάδα θα πάει να παίξει κύπελο, θα πατήσει χώρο αγωνιστικό, θα πατήσει γκαζόν επίσημης διοργάνωσης, κάτι που το είχε ο κύριος Αντωνίου πολύ άγχος πριν μερικές μέρες που το συζητήσαμε. Και από εκεί και πέρα μπαίνουμε στην επόμενη εβδομάδα που θα είναι μια εβδομάδα καθοριστική και κάθε μέρα που θα περνάει θα πρέπει να λύνουμε ένα ακόμη πρόβλημα. Εγώ λοιπόν αυτό που καλώ όλους τους καβαλιώτες, και μέσα από την εκπομπή σας και γενικώς από όλους των ανθρώπων των μέσων ενημέρωσης, να μπουν στη λογική όλοι μαζί για την Καβάλα. Σήμερα θα γίνει ένα ακόμη ραντεβού με 3-4 επιχειρηματίες. Κάθε μέρα θα γίνεται γι' αυτό το μεθοδικά είπα, μάλιστα. Με ανθρώπους που μπορούν να βοηθήσουν είτε από το εισιτερημά τους, είτε από την επιχείρησή τους, είτε χορηγικά, είτε από αυτό που τους περισσεύει, την Καβάλα και θεωρώ στο τέλος θα έχει γίνει κάτι πολύ καλό. Όσον αφορά, κύριε Μπλέτσα, τις υποδομές γενικότερα, για τις οποίες έγινε πάρα πολύ λόγος και πριν αναλάβετε εσείς και μετά που αναλάβατε και βγήκε ένα δελτίο τύπου, πολύ καλό κλίμα η συνάντηση Διαμαντίδη-Μουριάδη, όσον αφορά τις υποδομές, τι γίνεται, γιατί μαθαίνουμε ότι υπάρχουν ανάγκες, εντάξει. Τα πρώτα χρήματα που πέσανε από την περιφέρεια, εντάξει. Δεν επαρκούν για τις ανάγκες και την κάλυψη όλων των. Σίγουρα έχουμε ένα γήπεδο το οποίο χρήζει αναβάθμιση, ανανέωση. Αλλά το έχουμε. Μας το παρέχουν. Είστε πρακτικός. Βλέπετε, ας πούμε, ναι. Για μας πείτε, το παρέχουν. Ναι. Τι έχουμε, τι δεν έχουμε. Για σεβόμαστε αυτό. Ναι. Ναι, σίγουρα χρειάζονται διορθώσεις. Ναι, αλλά σίγουρα ο Δήμαρχος ήταν χθες στο τραπέζι. Μάλιστα. Και για μένα μιλάω προσωπικά, ναι. Που δεν είμαι ΑΟΚ, δεν γεννήθηκα ΑΟΚ. Ναι, ναι. Το να έρχεται ο Δήμαρχος και να κάθεται μαζί με όλους τους συνομιλητές είναι έμεσα υποχρέωσή του βέβαια,
Από την άλλη όμως, αν ήθελε το δίνει, στο χέρι του είναι. Πρέπει να δούμε τι έχουμε, τι ζητάμε και τι μας δίνουν. Και αυτό που μας δίνουν πρέπει να το σκεφτόμαστε, να το προσπαθούμε να το διορθώσουμε, να βάζουμε και εμείς ένα λιθαράκι, να προσπαθούσαμε να μην είχαν γίνει όλες οι φθορές, θα μπορούσα να είμαι εδώ γρηγορότερα, να προσέχω λίγο περισσότερο τι έχουν γίνει με τις συναυλίες, θα είχαμε γλιτώσει δύο πράγματα, τρία πράγματα, όμως, μόνο και μόνο ότι μπαίνει μπροστά κάποιος άνθρωπος και λέει πάμε όλοι μαζί να βοηθήσουμε σε μια μεγάλη κοινωνία, για μένα είναι πολύ ευχάριστο. Μάλιστα, όξτα δύσκολα, οκάραστα, όξτα, πώς το λέτε, ακριβώς, όξτα ακριβώς. Εύκολα, οκάραστα δύσκολα. Ακριβώς. Έτσι, όπως το λέει και ο Αριστέχνης ΑΟΚ. Υπάρχουν γήπεδα βοηθητικά που δύσκολα τα βρίσκεις σε άλλες πόλεις. Υπάρχουν ομάδες που παίζουν επαγγελματικό ποδόσφαιρο που κάνουν προπόνηση σε πλαστικά, σε κακά πλαστικά. Η Καβάλα είναι πολύ ευτυχή σε αυτό το κομμάτι, έχει βοηθητικό για τις ακαδημίες με χόρτο. Βοηθητικό για την πρώτη ομάδα με χόρτο, σε άριστη κατάσταση. Ότι χρειάζονται βελτιώσεις και οι μεγάλες ομάδες κάνουν. Δεν είναι μόνο ότι δεν το κάνει η Καβάλα, δεν το κάνει η Δημοτική Αρχή. Ναι. Όμως, πρώτα πρέπει να σέβεσαι αυτό που έχεις, να το αγαπάς, να το διατηρείς και βάζουμε και εμείς ένα λιταράκι έτσι ώστε να διορθώνουμε και εμείς τι έχουμε σε αυτό το πράγμα για να μπορούμε να βάλουμε τα παιδιά μας μέσα, να νιώθουν ασφαλείς η ακαδημία μας. Να παίξουν σε ένα άλλο πρωτάθλημα, που αυτό είναι μια δική μου προσέγγιση προς την ΕΠΣ. Βάλτε τα παιδιά να παίξουν σε πρωταθλήματα μικρότερης κατηγορίας. Μην βλέπουμε αν θα κερδίσει, ποιος θα πάρει το πρωτάθλημα. Παιδιά 15 και 16 χρόνια θα αποκτήσουν εμπειρία. Θα γεννήσουμε καινούργια καβαλιωτάκια που θα αγαπήσουν τον ΑΟΚ περισσότερο. Θα φέρουμε καινούργιες οικογένειες, θα δημιουργήσουμε ματική κερκίδα. Να βρούμε παλμό, να φύγει η γενιά που δεν έρχεται στο γήπεδο, γιατί τώρα με 5 ευρώ, 6 ευρώ κάτω άλλος και παρακολουθεί και βλέπει όλα τα κανάλια στο αθλητικό κομμάτι, αλλά δεν βλέπει την πόλη του. Άρα είναι προτιμότερο να γεμίσουμε κόσμο στο γήπεδο μας. Ήδη κάναμε πολλές προσπάθειες, έχουμε χαμηλώσει πάρα πολύ τα διαρκείας. Μάλιστα. Που και εκεί η προσέλευση είναι αρκετά ικανοποιητική και ευχαριστώ τον κόσμο που έχει έρθει δίπλα και περιμένει να πάρει ένα διαρκείας. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ με αυτό το πράγμα ο κόσμος της Καβάλας, αλλά πέρα από όλο, από όλα, συγγνώμη, είναι να έρθει κόσμος στο γήπεδο. Αυτό είναι το σημαντικό και να μην περιοριζόμαστε σε 400-500 οπαδούς. Ακριβώς. Οι οποίοι αγαπούν τον ΑΟΚ, θα έχουμε τον καλές αγαπούσαν ομάδες και ήταν και στα εύκολα και στα δύσκολα. Έτσι? Θα έχουμε καλές ομάδες ανταγωνίστες, ναι, φέτος. Ναι. Διαφορετικούς στόχους από εμάς, αλλά είναι ωραίο να έχει κόσμο το γήπεδο, να νιώθει ο ποδοσφαιριστής παλμό. Και τότε όλα τα αποτελέσματα θα είναι μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Όλες μπορεί να έχει 3 εκατομμύρια μπάντες και εμείς να έχουμε 300.000, αλλά μπάλα παίζουν 11 εναντίον 11. Μία μπάλα έχει και 3 διαιτητές. Αυτό είναι όλο το ποδόσφαιρο. Ναι, δεν θα διαφωνήσουμε, αλλά γενικότερα το ποδόσφαιρο θέλει και χρήμα. Είναι ένα σπορ, όχι τόσο ακριβό όσο είναι κάποια άλλα σπορ που είναι μοναχικά, αλλά εν πάση περιπτώσει για να αποκτήσεις δυνατά πόδια, δυνατούς παίκτες. Πρέπει να επενδύσεις κιόλας. Ας επενδύσουμε σε αυτά που έχουμε σήμερα. Συμβόλαιο, ναι. Το κατάλαβα το σκεπτικό σας, δεν το συζητάμε. Και το αύριο σίγουρα θα έρθουν κι άλλοι, γιατί το ποδόσφαιρο φέρνει και κόσμο. Γιατί και στην κάποιοι πόλη που λένε μεγάλα λόγια μπορεί να φυσήξει ο άνεμος και να τα πάρει και να τα σηκώσει. Ακριβώς. Εγώ κρατάω μικρό καλάθι βέβαια. Έχω μάθει να μην πετάω. Ναι. Θα είμαι εδώ όμως ως την τελευταία μέρα. Είτε θετική είτε αρνητική. Θεωρώ ότι θα έχουμε πάει προς τη θετική εικόνα. Μάλιστα. Όλοι αυτό ευχόμαστε, κύριε Πλάτσα. Η αναφορά που γίνεται στον πρώην, τι γίνεται, σας ενοχλεί, σας... Πρώην. Τον πρώην πρόεδρο γενικότερα. Πρέπει εγώ προσωπικά να σεβαστώ όλους τους ανθρώπους που έχουν περάσει από τον ΑΟΚ και έχουν βάλει ένα ευρώ. Εγώ δεν έχω βάλει κάποιο ευρώ. Διαχειρίζομαι τα χρήματα των υπολείπων ανθρώπων. Ναι, είστε γενικός διευθυντής του ΑΟΚ, εντάξει, βλέπετε διοικητικά. Δεν θέλω να αναφερθώ σε κάτι. Μάλιστα. Ξέρουν όλοι οι προηγούμενοι τι έχει συμβεί, πώς έχει συμβεί, ευχάριστα, δυσάρεστα. Τώρα η προσέγγιση μας είναι σε άλλο κομμάτι. Θα συμφωνήσουμε. Τώρα κοιτάμε τι κάνουμε εμείς. Θα συμφωνήσουμε. Και όλοι που θέλουν να βοηθήσουν είναι ευπρόσδεκτοι, πρώην, νυν, επόμενοι, ό,τι και να είναι, είναι ευπρόσδεκτοι για τον ΑΟΚ. Είναι πολύ σημαντικό. Δεχόμαστε και διάφορα μηνύματα τα οποία απευθύνουν φίλοι τηλεθεατές. Έχει να γίνει σοβαρή συντήρηση στο στάδιο από τότε που το έφτιαξαν, μας λέει φίλος τηλεθεατής. Άλλος φίλος λέει, α, καλησπέρα σας, να ρωτήσω πόσο έχει ένα εισιτήριο VIP.
Τώρα δεν ξέρω αν ξέρετε γι' αυτό. Τα εισιτήρια ξεκινάνε από 80, 100 ευρώ, τα διαρκείας εννοούμε. Φτάνει στα 200 και τα πάνω-πάνω που είναι... Μάλιστα. Έχει 500 και ευρώ. Και τα διαρκείας που είπατε ότι τα μειώσατε. Εντάξει, όταν πόσο... υπάρχει διαρκείας των 80 ευρώ και αλλού ξεκινάς από τα 150 και 160 και 200. Εντάξει. Εμάς το ακριβότερο θεωρητικά είναι το 200 ευρώ. Και δεν πάμε... Πάρτε 200 άρια. Όταν βάζαμε με 150 ευρώ μια ολόκληρη οικογένεια, έχουμε φτιάξει το family με 150 ευρώ και μπαίνει όλη η οικογένεια στο γήπεδο. Δεν με ενδιαφέρει αν έχει δύο παιδιά, τρία, τέσσερα, πέντε. Εμένα με ενδιαφέρει να έχει κόσμο το γήπεδο. Μάλιστα. Παλαμάκι, χειροκρότημα. Αυτό. Και παλμός. Πάμε παρακάτω. Άλλες ειδήσεις που βγήκαν έτσι για να ολοκληρώνουμε αυτή την ωραία μας. Συσπήρωση. Είναι μια μεγάλη είδηση για μένα. Και ο πρόεδρος του επιμελητηρίου. Και ο Δήμαρχος και οι. Δείχνουν με την παρουσία τους. Έχουν σηκώσει τα τηλέφωνα τους. Δεν κλείστηκε τυχαία ένα ραντεβού σήμερα. Θα ακολουθήσουν κι άλλα και το Σαββατοκύριακο. Θα πάμε σε αυτή τη λογική και ελπίζω να βγάλουμε. Όχι λαβράκι, την άκρη μας. Αμήν. Γιατί πέρασε από πολλά κύματα το τελευταίο χρονικό διάστημα. Ναι, γνωρίζω. Και το ξέρετε έχω πάρα εικόνα, πολύ καλά πριν αναλάβετε. Έχω εικόνα. Το σοκ της αποχώρησης του κυρίου Διαμαντίδη το ξεπεράσατε. Εντάξει, ήταν οι πρώτες ώρες, ήταν λίγο... Ακούστε, ο Γιάννης είναι φίλος. Και γι' αυτό και σας κάλεσε κιόλας. Ο Γιάννης είναι φίλος, θα παραμείνει φίλος. Δεν έχει να κάνει Μάλιστα. με τα προσωπικά δεδομένα του καθενός. Όλοι μπορεί να έρθουμε σε μια δύσκολη Εντάξει. θέση και να αποφασίσουμε κάτι άλλο. Την αγαπάει την Καβάλα όμως. Γιατί μην ξεχνάμε. Αυτός έβγαλε την ομάδα πρωταθλήτρια και ήρθαμε εμείς να πάρουμε σήμερα και να λέμε μπορούμε να πάμε. Όλοι θεωρώ ότι είναι δίπλα. Μάλιστα. Κύριε Πλάτσα, σας ευχαριστώ πολύ για την Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Να είστε καλά, καλή δύναμη, θα τα λέμε. Να είστε καλά, συχνά, σωστά, έτσι καλύτερα και τα λέμε. Και ούτως ή άλλως σε έναν κομβικό ρόλο, ο οποίος μπορείτε να μας τροφοδοτείτε γενικότερα με ανθρώπους εδώ. Είμαι ανοιχτός άνθρωπος, οι ειδήσεις πρέπει ομάδας. Να βγαίνουν κοντά από την ομάδα και να μην κρύβουμε πράγματα από κάτω. Ελπίζω να είναι όλα καλά. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό να περάσουμε στο πρώτο αναγκαίο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με την υπόλοιπη θεματολογία, την υπόλοιπη ροή της εκπομπής, μέχρι και τις 4:30. Εδώ θα είμαστε και θα τα λέμε.